Γεια σε όλους, για όσους με ξέρετε ή δεν με ξέρετε, είμαι ο Ηλίας. Στο σημερινό βίντεο θα έχουμε Hell Tier List. Γι' αυτό να μην σας απολεγάω, ας ξεκινήσουμε το βίντεο. Θα ξεκινήσουμε με το αγαπημένο μου Hell από όλα, που είναι αυτό εδώ, το Strong Red Grape. Θα το τσακάρω τον Bad Boy. Γαμάει, S-tier. Λοιπόν, επόμενο θα πάρουμε αυτό εδώ. Δεν έχω ιδέα, απλά επειδή γράφει πιστάτσιο και το πιστάτσιο είναι από τις αγαπημένες μου γεύσεις, ας το δοκιμάσουμε. Έλα γάμο τη μάνα σου, μοντέλο. S. Λίγο γλυκό για τα γούστα μου, αλλά S, γαμάει. Άμα δεν έχετε αλλαγές στο φιστίκι, γαμάει. Άου, γαμώ την μπάνα. Έλα, άνοιξε. Λοιπόν, το επόμενο που έχουμε είναι Polar Mandarin Flavor. Έτσι λέει. Γεια μας. Ωραίο. Επόμενο S. Τώρα έχουμε καρπουζάκι. Έχουμε πιο γερό από αυτά. Θα δούμε. Μυρίζει λίγο πλασκίλας, δεν ξέρω. Όπου είπα στα δική γεύση μου. Είναι ωραίο. Κοιτάξτε να δείτε, στα Monster η γεύση καρπουζάκι μαλακία, στα Hell κάτι λέει. B. Εδώ λοιπόν. Caffeine free κλασικό. Caffeine free, να το πάρεις τώρα χωρίς caffeine free, μαλακίες. Σαν το κλασικό είναι. C tier. Δεν είναι το καλύτερο. Α, με μπαμπλόν, δεν ξέρω. Φρέντο. Για να μου τι λέει. Το Φρέντο. Όπα. Γαμώ το μουνί της μάνας σου. Τι έγινε εδώ πέρα. Ωραία, πούστη. Κάτσε πως κάνω δάχτυλο. Εντάξει, καλά είμαι. Είναι ακριβώς το ίδιο σαν να πίνεις ένας καφέ. Ακριβώς το ίδιο. Καλό. Βάλω ένα B. Επόμενο. Αυτό. Το Νιραγκούια Σπρίτζ. B. Λίγο γλυκό για τα γούστα μου. Καλό. B. Ένα από τα αγαπημένα μου και αυτό εδώ, το Zero Sugar Free, αγαπημένα μου και αυτό. Να ξέρετε, τα αγαπημένα μου είναι S, οπότε καταλάβατε. Ωραίο, S, γαμάει. Τα νεπαθά αυτά. Γαμώ τη μάνα. D. Πολύ γλυκό για τα γούστα μου αυτό. Τώρα πάμε, χάλι μαλάκι από εδώ. Zero sugar free. Τώρα το κλασικό είναι. Απλά χάνει λίγο τη γεύση. B. Καλό είναι, αν θες να γλυκώνεις, να μην πίνεις τόσο πολύ ζάχαρη και τέτοια. Καλό είναι. Next. Slim Vanilla. Καμία σχέση, γιατί εγώ δεν είμαι vanilla. Όσοι το πιάσατε, το πιάσατε. Όχι. F. Μαλακία. Όχι.
Μαλακία. Να φτιάξουμε λίγες μας το classic. Αυτό είναι και ωραίο. Το επόμενο που έχουμε είναι ice coffee cappuccino. Να το ανοίξουμε αυτό το bad boy, το κάνουμε τσάγκ. Θεωρώ ότι είναι μια ανάμειξη με αυτό εδώ και αυτό εδώ, πιο πετυχημένο βέβαια. Θα μπει BTR. Και για τέλος έχουμε το pink guava, ένα πίσω στα αγαπημένα μου. BTR. BTR. Για όσο θα κάνω tier list είναι το κοτσιμπέρι. Εστίγα. Και μετά η επόμενη που θα βάλω μία από τις αγαπημένες μου, A-tier. Τώρα θα τα αναμίξω όλα σε ένα ποτήρι και θα βάλω το πιο δώσουμε εδώ, φέρνω το ποτήρι. Πέψη εδώ πέρα με γάβρος, μία είναι ομάδα ρε πουτάνες, ο γάβρος. Και θα το βαθμολογήσω. Βάλει λίγο από αυτό εδώ. Πω μου θα γίνει. Στην ηλιά μας, αλάνια, την μπάτσι, ρουφιάνη, μακριά μας. Πάρουμε κουτάλι, να μείνουμε εδώ πέρα. Σεκ. Πω, γαμώτη. Μόλις θα ρίξω στο Παναγία και με φρύσει. CTR, οπότε παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου αν συμφωνείτε, διαφωνείτε και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.